Ιανουάριου, τις νύχτες του καλοκαιριού, απάνω σ' όταν πέφτει, σου πάει το φως και το πρωί, σαν κάνεις πρόβες τη ζωή, σε θάλασσα καθρέφτη. Στου κορμιού σου τα τρογιάλια θα με φέρουν μαϊστράλια, με καράβια χιώτικα και θα λαμπούνε για μένα τα φεγγαριά τα κρυμμένα και τα λιώτικα. Στου κορμιού σου τα τρογιάλια θα με φέρουν μαϊστράλια, με καράβια χιώτικα και θα λαμπούνε για μένα τα φεγγαριά τα κρυμμένα και τα λιώτικα. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα. Σήμερα το πρόσωπο της Κυριακής μιλάει από μόνο του. Παρακαλώ, κοντινό. Είναι το νέο πρόσωπο του έντεχνου λαϊκού τραγουδιού, ο Παντελής Θαλασσινός. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι γίνεται? Πολύ καλά. Λοιπόν, καράβια χιώτικα, η πατρίδα μας. Τι σημαίνει Χίος και τι σημαίνει καράβια για σας? Χίος σημαίνει, όπως κάθε τι δικό μας, ότι κάθε τι αγαπημένο. Τα καράβια χιώτικα ήταν το πρώτο τραγούδι που έκανα και γι' αυτό το αγαπάω. Έβλεπα το βίντεο τώρα και... Πάντως το έχω δει αυτό το τραγούδι και το έχω χορέψει κιόλας στα πανηγύρια στο χωριό και λέω πώς γίνεται ένας έντεχνος συνθέτης να χορεύεται από πανηγύρι στο χωριό. Εγώ να δεις πόσες φορές το έχω παίξει. Χιλιάδες φορές πια και δεν το έχω βαρεθεί επειδή είναι το πρώτο μου τραγούδι. Από παραγγελίες, έτσι? Όχι, παραγγελίες και κάθε φορά δεν μπορείς να μην το παίξεις. Ένα τραγούδι σου που σε έκανε γνωστό έτσι σαν... Η καινούργια δουλειά λέγεται ο Άγιος Έρωτας. Ένα καινούριο CD που διαπρέπει τώρα. Τι είναι αυτή η δουλειά? Είναι μια δουλειά με διάφορους στιχουργούς, και του Ηλία του Κατσούλη και του Θοδωρή Γκόνη, με ανθρώπους που έχω συνεργαστεί ήδη πάρα πολλές φορές, με τον Μάνο τον Ελευθερίου, τον μεγάλο μας ποιητή, και διάφορους άλλους έτσι καινούριους. Ο Τάσος Αμαρτζής, γνωστός έτσι στιχουργός που δεν είχα συνεργαστεί άλλη φορά. Κάποιοι άλλοι καινούργοι, ο Τάκης ο Δήμητσας, η Λίτσα η Μπεσκάκη, η παλιά μου συνεργάτης. Δηλαδή είναι 7-8 στιχουργοί. Συγγνώμη αν έχω ξεχάσει κάποιον δηλαδή. Ναι, βεβαίως συμβαίνει αυτό καμιά φορά και γίνονται παρεξηγήσεις. Λοιπόν, πάντως η τελευταία δουλειά είναι πιο πολύ, θα έλεγα, σμπυρνέικη μπαλάντα, μια έντεχνη δουλειά. Ναι. Όχι πολύ λαϊκότροπη όπως άλλες δουλειές. Έχεις δίκιο. Έχω κάποιες μπαλάντες, σαν το στυλ το παλιό που έγραφα τις μπαλάντες. Αλλά τα 7 τελευταία τραγούδια είναι πάλι στο γνώριμο στυλ μου, με παραδοσιακά πάλι όργανα, αλλά όλα μου τα τραγούδια θέλω να λέω ότι είναι μπαλάντες. Η ρυθμική αγωγή καμιά φορά αλλάζει. Βέβαια δεν μπορείς να κάνεις παραδοσιακή μουσική με κιθάρα στα χέρια ή οτιδήποτε όργανο καινούριο. Η ρυθμική αγωγή καμιά φορά αλλάζει και παίζω κάτι σιρτό, κάτι τσιφτετελάκι που μας αρέσει. Αλίμονο. Πρώτη στο χορό. Λοιπόν, ο τίτλος είναι ο Άγιος Έρωτας. Παντελή, ο έρωτας μπορεί να είναι άγιος ή είναι δαιμονικός? Πιστεύω ότι είναι άγιος ο έρωτας. Είναι ο έρωτας με τον τρόπο που αντιμετωπίζεται. Μπορεί να είναι άγιος, μπορεί να είναι και δαιμονικός. Ο έρωτας εγώ πιστεύω ότι είναι άγιος. Δηλαδή ο έρωτας είναι μια πηγή έμπνευσης, είναι μια κινητήρια δύναμης, πιστεύω. Υπάρχει πάντα το στοιχείο του άλογου όμως, του παράλογου στον έρωτα, έτσι? Υπάρχουν πολλά πράγματα στον έρωτα. Μπορεί να σε κάνει χάλια, μπορεί να σε κάνει καλά, μπορεί να σε κάνει να μην λειτουργεί σωστά, μπορεί να σε κάνει να λειτουργείς πάρα πολύ σωστά. Παντελή, ξέρω ότι είσαι ερωτευμένος με το νησί μας, γι' αυτό σε καλώ να πάμε στοιχείο. Βαρκάκια στη σειρά, το πιο μικρό θα πάρω. Να πάρω γύρα τα νησιά, Μύκονο, Τίνο, Πάρνο. Θα ψάξω σε Ακρογιαλιές, Σαλόνισο και Σκάφνο. Σε
πανηγύρια και γιορτές. Όλο με τους φίλους του γύριζε, με τις κιθάρες ασχολιότανε, με την μπάλα περισσότερο, μπάνια στη θάλασσα πήγαινε, αυτά ήταν τα... Ήταν έτσι λίγο ανεξάρτητος όπως μου το περιγράφει. Ναι. Αυτό σας φόβιζε καθόλου ή του είχατε εμπιστοσύνη? Όχι, του είχα εμπιστοσύνη, ήταν εντάξει, δεν είχε πρόβλημα. Την πρώτη του κιθάρα του την αγοράσατε ή την αγόρασε? Την αγόρασε εκείνος όταν ταξίδευε. Ένα χρόνο ταξίδεψε με ένα καράβι και πηγαίνοντας στην Ιαπωνία πήρε την κιθάρα. Ποιο ήταν, αν θυμάστε, το καλύτερο δώρο που σας έκανε? Τι καλύτερο δώρο? Που με αγαπάει. Αυτό ήταν το καλύτερο δώρο. Το καλύτερο δώρο της μητέρας σου είναι που την αγαπάς. Μάλιστα. Έτσι είναι. Τώρα παρακολουθεί βέβαια την πορεία σου, σε καμαρώνει, είναι ευχαριστημένη, έτσι δεν είναι? Η μαμά, νομίζω ότι και ο πατέρας μου όσο ζούσε ήταν ένας άνθρωπος που ήθελε να ασχοληθώ με τη μουσική. Ήταν από τους γονείς που πιστεύαν ότι η μουσική κάνει καλό στα παιδιά. Παλιά είχα γνωρίσει γονιούς που ενώ παίζαμε στα συγκροτήματα, ας πούμε, και αυτά, δεν τους αφήναν να ασχολούνται με τη μουσική, μην τους γίνουν μουσική, μην γίνουν μπουζουξίδες, μην γίνουν... Τώρα είναι αξία να είσαι μπουζουξίδες. Αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από το να ασχολούνται τα παιδιά με τη μουσική. Αποφεύγουν, είναι μια διέξοδος που αποφεύγεις πάρα πολλά πράγματα. Παντελή, είσαι άνθρωπος του ταξιδιού. Πάμε ένα ταξίδι στον χρόνο πίσω. Θέλω να θυμηθείς που γεννήθηκες, στην πρώτη γειτονιά, την οικογενειακή κατάσταση. Γεννήθηκα εδώ στον Πειραιά, εδώ που είμαστε τώρα. Εδώ είμαστε στον ιστιοπλοϊκό όμιλο Πειραιώς, έτσι. Και είναι μια από τις γειτονιές που έπαιζες, είμαστε εδώ στο Τουρκολίμανο. Εγώ γεννήθηκα σε μια συνοικία του Πειραιά, στο Κερατσίνι. Ήταν το πατρικό της μητέρας μου. Το 1960 μετακομίσαμε λόγω της δουλειάς του πατέρα μου, ήταν ναυτικός. Το 1960 ξεμπαρκάρισε και θα πήγαινε στο ναυτικό όμιλο Χίου, που τον είχε τότε ο νονός μου, ο Γιάννης ο Κολίβας, ένα στοιχείο. Είναι άντρας της αδερφής του μπαμπά μου. Και είχαν το ναυτικό όμιλο. Εκεί δούλεψε ο πατέρας μου για 7 χρόνια, που καθίσαμε μέχρι το 1967. Εκεί έκανα και τα πρώτα έτσι μαθήματα κιθάρας μαζί με τον αδερφό μου τον Γιάννη. Έχω 2 αδέρφια, τον αδερφό μου τον Γιάννη και την αδερφή μου τη Λίτσα που είναι 6 χρόνια μικρότερη. 2 χρόνια μεγαλύτερος είναι ο Γιάννης. Εκεί έκανα και τα πρώτα μου μαθήματα κιθάρας από τους μουσικούς που ερχόντουσαν στον όμιλο τότε. Μάλιστα. Και δηλαδή, το μυαλό σου ήταν στην ροκ ή στη λαϊκή μουσική? Εκείνο τον καιρό δεν υφίσταται το ροκ για μένα. Ό,τι άκουγα μέσα στον όμιλο δεν υπήρχαν... Καταρχάς δεν είχαμε ούτε pick-up τότε εμείς στο σπίτι. Πριν είχαμε ένα ραδιόφωνο που τότε στοιχείο άρχισε να εκπέμπει ένας κρατικός σταθμός και έπαιζε λαϊκά τραγούδια, θυμάμαι. Και ό,τι ακούγαμε πια Λάτιν που παίζανε οι ορχήστρες, παραδοσιακά που παίζανε στον όμιλο και χορεύαν στους χορούς. Και ερχόντουσαν και κάποιες φίρμες τότε της εποχής. Θυμάμαι, είχε έρθει ο Ζαμπέτας, είχε έρθει η Μοσχολιού, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή πάρα πολύ. Ο Πάνος Τζανετής, η Λάουρα, τότε μεγάλη τραγουδίστρια. Και ό,τι ακούγαμε από αυτούς. Δηλαδή θυμάμαι ότι ζητάγαμε τον πατέρα μου να ξενυχτήσουμε λίγο εκεί για να δούμε το πρόγραμμα. Με τον αδερφό μου, σε παιδικούς χορούς που πηγαίναμε εκεί στον όμιλο. Της μόδας τότε η Γιάνγκα, τα Twist, αυτά τα... Και το 1967 φύγαμε από τον Πειραιά και εγκατασταθήκαμε πάλι εδώ στο Κερατσίνι, που εκεί πια μέχρι τα 26 που μετακόμισα στην Αθήνα όταν παντρεύτηκα, έμενα εκεί, στο Κερατσίνι. Εκεί έπαιξα και ποδόσφαιρο, εκεί άρχισα να παίζω και με ροκ συγκροτήματα διάφορα, μαζί με τον αδερφό μου πάντα, τον Γιάννη. Και αργότερα που κάναμε τους Λαθρεπιβάτες μαζί με τον Γιάννη τον Νικολάου, εδώ ο Καστελιώτης, εδώ από πάνω με τον Γιάννης, και μένει ακόμα. Δούλευα σε μποάτ του Πειραιά, εκεί γνωριστήκαμε με τον Γιάννη. Κάναμε τους Λαθρεπιβάτες και κάναμε 3 δίσκους. Μετά, ναι. Αλλά πριν πάμε εκεί, να δούμε κάποιους φίλους σου. Για να δούμε. Να δούμε τους φίλους μου. Ο Παντελής είναι ένα πολύ καλό παιδί, μια φοβερή παρέα, με κέφι, με χιούμορ. Και το θετικό που λείπει, δηλαδή το θετικό εκείνο που έχει εκείνος και λείπει από πολλούς καλλιτέχνες, ότι δεν το παίζει φίρμα.
Έτσι, δεν το παίζει φίρμα, είναι αντιφίρμα. Ένα σκηνάκι μας κρατά, εμένους με τον κόσμο. Βλέπουμε να είναι καλά, να περνά καλά και να μας διασκεδάζει. Και πάμε να σταθούμε. Ψαρεύατε μαζί? Ναι, έχουμε πιάσει τόνους ψάρια με τον Παντελή. Θυμάσαι ένα χαρακτηριστικό περιστατικό από το ψάρευμα? Συγκεκριμένα δεν κάναμε τίποτα. Απλώς πηγαίναμε για χαβαλέ. Ναι. Τι ψάρια πιάνατε, αν πιάνατε? Μπαλάδες πιάναμε και τους τα λέγαμε λιθρίνια. Πρέπει αυτό να μην έχει χτυπήσει κάποτε με τα δόντια, με την μπάλα, με τα παιχνίδια, πρέπει να μην έχει χτυπήσει με τα δόντια του εδώ πάνω στο κεφάλι πάνω. Κάποτε. Πρέπει εκείνο να μου το έχει κάνει αυτή τη δουλειά. Και το θυμάμαι, πιστεύω ότι τώρα. Ή εκείνος ή ο αδερφός του. Ο μεγάλος. Αυτό θυμάμαι περισσότερο για με τον Παντελή. Το χόμπι λοιπόν ψάρεμα και ποδόσφαιρο, έτσι. Ναι. Σε τι θέση έπαιζες, παίζεις και τώρα? Παίζω και τώρα, 5-5. Τώρα είσαι βετεράνος παλέμαχος, έτσι, και δίνεις την πείρα σου. Ναι, κοίτα, όλη η ορχήστρα που έχουμε... Μην μου πεις ότι είναι ποδοσφαιρική ομάδα, παράλληλα. Ναι, είναι απαραίτητος, πρέπει να έρχονται να παίζουν και μπάλα, αλλιώς απολύονται. Σωστά. Έτσι, είναι όροι του συμβολέου αυτό. Ναι, βέβαια. Κοίτα, ή εκτζίδες είναι, ή χιώτες, ή να παίζουν μπάλα καλή, γιατί παίζουμε και με άλλα μαγαζιά. Αναφέρεσαι τώρα στα δύο βασικά προσόντα που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος. Έτσι. Λοιπόν, τι θέση παίζεις? Έπαιζα διάφορες θέσεις. Έπαιζα center for, μετά όταν κουράστηκα πια και δεν έβαζα γκολ, με βάζανε άμυνα. Εντάξει, είχαμε διάφορες ασχολίες. Και δεν ήταν μόνο η μπάλα και έτσι δεν μπορούσες να είσαι καλός, να πηγαίνεις προπονήσεις και όλα αυτά. Εγώ είχα και τη μουσική. Δεν ήξερα τι απ' όλα θα ακολουθήσω. Οπότε προτίμησες την προπόνηση στη μουσική και γι' αυτό έβαλες γκολ στο έντεχνο λαϊκό τραγούδι, έτσι. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο επανερχόμαστε. Τηλεόραση ώρα 0. Τα δελτία ειδήσεων, το lifestyle και η κρυφή κάμερα. Η TV στο μάτι του κυκλώνα. Talk show με το Μανώλη Καψί. Τρίτη 1/4 πριν από τα μεσάνυχτα. Αλφα. Όλα είναι στο πρόγραμμα. Σκόντα, νέα πρότυπα. Το σπίτι από Εθνική. Είδες τελικά. Και γρήγορα το πήραμε και άνεση θα έχουμε. Και δεν θα στριμωχτούμε. Ούτε που θα το καταλάβουμε. Το φορτηγό. Εθνική σπίτι. Από την Εθνική. Την τράπεζα που οδήγησε τους μισούς Έλληνες που έχουν στεγαστικό δάνειο σπίτι τους. Δάνεια Εθνικής Τράπεζας. Μπορείτε να βασιστείτε. Τώρα η Οκτάβια και στα 1400 κυβικά από 13.140 ευρώ και προκαταβολή το 2005. Άτοκα. Με τη χρηματοδότηση Σκόντα 2005. Στο Γερμανό γιορτάζουμε το ευρώ χωρίς ευρώ. Με τα πιο δημοφιλή κινητά της αγοράς δωρεάν. Τώρα το Ericsson T68 με έγχρωμη οθόνη υψηλής ανάλυσης δωρεάν με σύνδεση Telestat Pro 500 και μιλήστε 8,5 ώρες δωρεάν το μήνα κάθε μήνα. Δίκτυο καταστημάτων Γερμανός. Σας συνδέει με τη τεχνολογία. Τόσα χρόνια σαν τυφλός έψαχνα για λίγο φως. Δεν σε βλέπα γλυκιά μου που ήσουνα τόσο κοντά μου
να σου δώσω την καρδιά μου. Αχ, αν νιώθω μόνος. Παίζεις προπό και σκοράρεις στα μεγάλα κέρδη. Προπό. Παίξε μπάλα. Μπορεί να διαθέτουμε 80 καταστήματα ηλεκτρικών σε όλη την Ελλάδα, στελεχωμένα από τους ίδιους έμπειρους επαγγελματίες που χρόνια τώρα σας εξυπηρετούν για να βρίσκετε κάθε μικρή και μεγάλη συσκευή. Μπορεί ακόμη να σας εξασφαλίζουμε μοναδικές αποκλειστικότητες και ευέλικτες λύσεις. Όμως εκείνο που μετράει περισσότερο είναι το χαμόγελό σας. Γιατί η δική μας σχέση είναι διαφορετική. Ηλεκτρονέ. Πάνω απ' όλα. Φίλοι. Όλα στη γεύση μου Ελλάδα. Όλες τις γεύσεις κι αν δοκιμάσω, τη δική σου θα έχω πάντα μαζί μου και θα αγαπώ. Total, γεύση από τη δική μας ζωή. Φάγε, μέγας χορηγός των Ολυμπιακών Αγώνων Αθήνα 2004. Κλασική βιβλιοθήκη για παιδιά και νέους. Γνωρίστε από κοντά τους πιο αγαπημένους ήρωες της κλασικής λογοτεχνίας. Κλασική βιβλιοθήκη για παιδιά και νέους. Το πρώτο βιβλίο χωρίς οικογένεια σε τιμή γνωριμίας. Μόνο 2,90 ευρώ. Μόνο στα περίπτερα. Από την Τεαγκοστίνη. Θα βάζατε ποτέ χημικά στο δέρμα σας? Τα χημικά καταστρέφουν το δέρμα. Εγκού, το βερνίκι χωρίς διαλυτικά, με φυσικά κεριά και αληθινό κερί μέλισσας. Εγκού και καθάρισες. Όταν νιώθετε το λαιμό σας κάπως έτσι, αφαιθείτε στην καταπραγητική φροντίδα των Strepsils. Μαλακώνουν και ανακουφίζουν αμέσως το λαιμό. Έτσι νιώθετε υπέροχα όλη μέρα. Strepsils, η πρώτη βοήθεια για τον πονόλαιμο. Το Υπουργείο Υγείας και ο Εθνικός Οργανισμός Φαρμάκων προειδοποιούν. Δεν υπάρχει φάρμακο χωρίς παρενέργειες. Συμβουλευτείτε το γιατρό ή το φαρμακοποιό σας. καθρεφτάκι σου παλιό και πίσω απ' τη θαμπάδα η Σμύρνη με το κορδελιό και η παλιά Ελλάδα και η παλιά Ελλάδα μου τζουρωμένο το γυαλί μα πίσω απ' τους καπνούς του βλέπει ο Θεός το αϊβαλί και σταματάει ο νους του.
σταματάει ο νους του. Ας μυρνέει τα τραγούδια, ποιος σου τα μάθε, να τα λες και να δακρύζεις της καρδιάς μ' αν θε. Ας μυρνέει τα τραγούδια, ποιος σου τα μάθε, να τα λες και να δακρύζεις της καρδιάς μ' αν θε. Τα σμυρνέικα τραγούδια, ποιος τα άμαθε, έτσι μια μεγάλη επιτυχία δική σας. Και να πούμε εδώ ότι πρωταγωνιστεί ο στιχουργός, ο Ηλίας Κατσούλης. Ο Κατσούλης και η κόρη μου ήταν 10 χρονών. Η Φέδρα. Η Φέδρα θα γίνει και εκείνη, θα ακολουθήσει τους μουσικούς δρόμους. Όχι, κοίταξε, ήταν στο μουσικό γυμνάσιο. Βέβαια φέτος το σταμάτησε γιατί δεν προλάβαινε τίποτα. Είμαι της γνώμης ότι ένα παιδί πρέπει να ακολουθεί αυτό που πραγματικά θέλει. Η μουσική είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο και μπορεί να ακολουθήσει τη μουσική. Βέβαια, εγώ της είπα ότι μπορείς να πας στο γυμνάσιο το μουσικό, να μάθεις ό,τι θέλεις, αλλά από εκεί και πέρα εσύ θα αποφασίσεις τι θα κάνεις. Τα περισσότερα θα τις τα μάθεις εσύ. Είναι και αυτό, αλλά πιστεύω ότι μόνη της μαθαίνει πολλά πράγματα. Είναι ωραίο να σπουδάζει ένα παιδί, αλλά πιο πολύ αν δεν καθίσει μόνο του έτσι να παίξει αυτά που θέλει και αυτά που πραγματικά αγαπάει, μόνο έτσι αγαπάει τη μουσική, όχι αυτά που τους επιβάλλουν καμιά φορά. Λοιπόν, εσύ τι έμαθες στο γυμνάσιο, στο εξατάξιο που ήταν τότε στα χρόνια? Εγώ στο εξατάξιο γυμνάσιο ήμουν ένας μέτριος μαθητής, εδώ στο Κερατσίνι, του Κερατσινίου, και θα γελάνε βέβαια οι φίλοι μου που βλέπουν. Μέτριος, λέω, εντάξει, μέτριος προς καλός είμαι. Γύρω στο 15 σε κάνω. Ναι, εντάξει, και πιο κάτω λίγο. Λοιπόν, και βγάζοντας το γυμνάσιο μπαρκάρισα για ένα χρόνο. Αυτά που είπε η μητέρα μου, λοιπόν. Και... Πώς σου ήρθε, είναι μια μεγάλη απόφαση. Ένα παιδί τελειώνει το γυμνάσιο, το εξατάξιο τότε. Καταρχήν οι γονείς σου πώς το δέχτηκαν? Ο πατέρας μου ήταν ήδη ναυτικός πάλι και ήθελε να πάω να δω. Ίσως μπορεί να ήθελε να πάω να δω τι τραβάει κιόλας. Μπαρκάρισα λοιπόν για ένα χρόνο, πιο πολύ από εμπειρία, επειδή και η παρέα μου η πιο πολύ ήταν ναυτική. Μου λένε, έλα να πάμε μαζί με άλλους 2 φίλους μου μπαρκάρισα. Ξεμπαρκάροντας λοιπόν, μετά πήγα σε μια ναυτιλιακή εταιρεία εδώ στον Πειραιά, στην οποία μετά από 2 χρόνια πήγα στρατιώτης. Πού υπηρέτησες? Υπηρέτησα στα Ρίζια του Εύρου και στις Καστανιές. Στα Ρίζια δεν πέρασα καλά, αλλά δίπλα, 10 χιλιόμετρα πιο πέρα δηλαδή, στις Καστανιές πέρασα υπέροχα. Και έπαιζες πάντα μουσική, κιθάρα? Ναι, έπαιζα μουσική, θυμάμαι τους διασκέδαζα, παίζαμε τις δεκαετίες του 70 τραγούδια, έντεχνο ελληνικό τραγούδι, με το οποίο αργότερα ασχολήθηκα κιόλας παίζοντας σε μπουάτ όταν ξεμπαρκάρισα, δούλευα στην... ξεμπαρκάρισα, λέω, όταν απολύθηκα από φαντάρος, έπαιζα και παράλληλα... Και ο στρατός είναι ένα ταξίδι, είναι. Ναι, ταξίδι εμπειριών, βιωμάτων. Νομίζω ότι στο στρατό μαθαίνεις τον εαυτό σου, με τη βοήθεια της μοναξιάς, δηλαδή αρχίζεις και... Γιατί σου δημιουργείται η μελαγχολία και υπάρχει και έμπνευση. Βέβαια. Και νομίζω ότι μαθαίνεις πιο καλά τον εαυτό σου. Και παράλληλα λοιπόν δούλευα και το βράδυ. Έπαιζα σε διάφορες μπουάτ με αυτό το ρεπερτόριο, ελληνικό ρεπερτόριο. Ήμουν κιθαροδός, κιθάρα και τραγούδι. Οι λαθρεπιβάτες πότε ιδρύονται? Ιδρύονται το 87 όταν έπαιζα σε αυτές τις μπουάτ. Και ο Γιάννης ο Νικολάου έτσι σε μπουάτ έπαιζε και τραγουδούσε. Εκεί ιδρυθήκαμε, παίξαμε κάποια τραγούδια, κάναμε ένα ντέμο και πήγαμε σε μια εταιρεία. Η επιτυχία ποια ήταν τότε? Ένα τραγουδάκι έγινε γνωστό αρκετά. Το απόψε λέω να μην κοιμηθούμε στον πρώτο δίσκο. Στο δεύτερο δίσκο ήταν το δεύτερο εγώ που μεγαλώνω του Γιάννη του Νικολάου. Και στον τρίτο δίσκο κάναμε διάφορες επιτυχίες και πάνω εκεί στις επιτυχίες διαλυθήκαμε. Μάλιστα. Οπότε ξεκινάει μια πορεία πια μοναχική, αλλά με επιτυχίες, έτσι? Ναι, όχι αμέσως. Πήγα στοιχείο και κάναμε την πρώτη Μυροβόλο, ένα μαγαζί στον Καρφά, το οποίο ήταν μια παράγκα και πέρασε όλη η Χίος από εκεί, η οποία έπαιρνε 100-120 άτομα. Και το πρώτο έτσι, τραγούδι που ξεπήδησε και έγινε σουξέ, όπως λέμε? Ήταν το Καράβια Χιώτικα και το Ειστήριο στην τσέπη σου. Αργότερα ο Πόνος Άπονος ήταν ο πρώτος δίσκος στο Νύχτα Σχήματα. Μ' αρέσει αυτό το κράτα για το τέλος, έτσι.
Αυτό ήταν στο, Πες μου γι' αυτό το τραγούδι. Στο δεύτερο δίσκο, στα Αστρανάματα μέσα. Αυτό το κράτα για το τέλος έγινε η πρώτη του ζωντανή παρουσία αυτού του τραγουδιού, παρουσίαση. Ήταν σε μια εκπομπή που θα γινόταν στην ΕΡΤ για τον Ηλία τον Κατσούλη. Την προηγούμενη μέρα μου είχε δώσει αυτό το στίχο. Μου άρεσε τόσο πολύ, συγκινήθηκα με αυτό το στίχο και κάθισα και το έκανα τραγούδι εκείνη τη νύχτα. Δεν κοιμήθηκα για να το κάνω τραγούδι. Την επόμενη μέρα που είχε το γύρισμα ο Ηλίας ο Κατσούλης, ήταν μια εκπομπή τότε του Θωμά του Μπακαλάκου που παρουσίαζε στιχουργούς. Και του λέω: θα σου κάνω και μια έκπληξη. Θα παίξω ένα κυκλοφόρητο τραγούδι, ένα που μου έδωσε χθες. Και το άκουσε ο Ηλίας και του άρεσε πάρα πολύ. Συγκινήθηκε και μου λέει: πω πολύ, αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο τραγούδι. Αυτό το είπε και η Χάρης Αλεξίου, έτσι. Και το είπε μετά και η Χάρης Αλεξίου. Παντελή, ποιος το είπε καλύτερα, εσύ ή Αλεξίου? Η Χάρης Αλεξίου. Σίγουρα. Στο λέω με σιγουριά. Μάλιστα. Μετά τραγούδισε και τα σμενιακά τραγούδια ο Γιώργος Νταλάρας. Ναι. Μεγάλος τραγουδιστής, έτσι. Βέβαια. Πολύ πώς είναι δυνατόν η καταστροφή της Μήνης μετά από τόσα χρόνια να εμπνέει στιχουργούς, συνθέτες, ποιητές? Κοιτάξτε, η Ελλάδα δεν είναι μόνο αυτή. Η Ελλάδα ζει και αναπνεί παντού. Είναι όπως ήταν η παλιά Ελλάδα που λέμε, έτσι είναι και η Ελλάδα της Αμερικής, η Ελλάδα της Γερμανίας, η Ελλάδα στη γη του Πυρός. Ναι, αλλά μήπως τον στίχο τον εμπνέει, το στιχουργό τον εμπνέει ο πόνος και όχι η χαρά? Γενικά, η ιστορία των Ελλήνων είναι τόσο μεγάλη και τόσο έχει σελίδες που συγκινούν ακόμη και τους νεότερους, ακόμη και τα παιδιά μας. Για πες με τα σημερινά τραγούδια πώς σου φαίνονται? Βέβαια υπάρχουν πολλά ρεύματα, έτσι. Ας πάρουμε αυτό το τραγούδι που τραγουδιέται με κάποια φορέματα. Έτσι. Ναι. Εκεί πήγαμε τώρα. Εντάξει, να σας πω κάτι. Πρέπει να υπάρχει και αυτό για να υπάρχουν και τα άλλα. Έτσι πιστεύω. Μάλιστα. Ο στίχος δεν είναι λιγότερο ποιοτικός από τη δεκαετία του 60 και του 70 με το έντεχνο? Ναι. Είναι λιγότερο ποιοτικός γιατί, να σας πω, υπάρχουν τα τραγούδια που πουλάνε, που γίνονται μόνο για να πουλήσουν, και υπάρχουν και τα τραγούδια που γίνονται για να τα ακούσει ο κόσμος πραγματικά και να προβληματίσουν πραγματικά. Βέβαια, πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχουν και αυτά τα τραγούδια. Πρέπει να υπάρχουν και τα τραγούδια που διασκεδάζουν, τα τραγούδια τα χορευτικά, και υπάρχουν και τα τραγούδια που μπορείς να τα ακούσεις. Τα γέλια, και υπάρχουν και τραγούδια που μπορείς να τα ακούσεις μόνος σου εντελώς. Κοίταξε, καλή είναι και η κουλτούρα, αλλά όχι μόνο κουλτούρα. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ένα φίλο σας. Το κάστρο το παλιό, σε κάποιο τοίχο σου είχα γράψει σ' αγαπώ, το πιο γλυκό. Θα με ρωτήσεις πώς τον γνώρισα ακριβώς, δεν θυμάμαι. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι κοιταχτήκαμε, χαμογέλασε ο ένας τον άλλον, χαμογελούσε για κάποιο διάστημα ένας τον άλλον, μέχρι που γίναμε φίλοι. Είναι βαρύ το τίμημα. Ένας πανέξυπνος άνθρωπος με ένα καταπληκτικό χιούμορ, ευαίσθητος και τρυφερός, μα και πολύ δυνατός και αυστηρός συνάμα. Δηλαδή, αυστηρός με οτιδήποτε. Μπορεί να είναι αυστηρός με μια ενορχήστρωση για ένα τραγούδι, μπορεί να είναι και αυστηρός για το Σάντος που έχασε, ας πούμε, την Κυριακή το παιχνίδι των Ολυμπιακών. Είμαι εδώ και είσαι εκεί, εγώ στη Δύση και εσύ στην Ανατολή. Μόνο καλά είμαστε στίχοι που δεν έχει και κακά, αλλά δεν ξέρω τώρα αν πρέπει. Όχι, αυτό που έχω δει εγώ στον Παντελή, δεν μπορώ να του βρω κάτι άσχημο. Δεν είναι ο Mr. Perfect, ας πούμε, ο άνθρωπος που είναι τέλειος σε όλα και καλός κτλ. Αλλά όλα αυτά τα πράγματα μαζί συνθέτουν ένα πάρα πολύ ένα σπουδαίο άνθρωπο. Δεν θα ανταποκριθώ όπως εκείνο το παλιό καλό καιρό στου φεγγαριού το κάλεσμα. Κάποιος από τους που παίζαμε μαζί κάναμε επίθεση, η μπάλα βγήκε out. Γύρισα εγώ πίσω για να μην βγω σε offside μετά. Φώναζα τον Παντελή συνέχεια: Παντελή, γύρνα είσαι offside. Παντελή, γύρνα είσαι offside. Δεν είμαι offside. Γύρνα είσαι offside, δεν είμαι offside. Κάποια στιγμή γίνεται μπαλιά, σηκώνει εγώ πίσω offside. Οπότε με βλέπει εκνευρισμένο που πήγα να του. Και μου λέει: τώρα είμαι offside. Και ξεράφηκε όλο το γήπεδο στα γέλια. Είμαστε στίχοι που δεν χώρεσαν μαζί στη μουσική. Ναι, ήθελα να σε ρωτήσω, Παντελή, αν προτιμούσες να είσαι αυτό που είσαι ή αν θα προτιμούσες να είσαι το Centerfold Psych. Λοιπόν, απάντηση εδώ και τώρα. Φοβερή ερώτηση. Σίγουρα το Centerfold Psych ποτέ δεν θα γινόμουν. Δεν θα μπορούσα να είμαι. Εξάλλου είναι ο Ντέμις το Centerfold Psych, ο οποίος είναι... Το ποδόσφαιρο είναι μια μεγάλη αγάπη, έτσι. Βέβαια.
Τι κοινά στοιχεία μπορεί να έχει το ποδόσφαιρο με τη μουσική? Μάλιστα. Και εντάσσει και στα δύο, ας πούμε, έτσι. Να σου πω μια μεγάλη αλήθεια. Το ποδόσφαιρο και η μουσική έχουν πολλά κοινά. Καταρχάς είναι ομαδικά αθλήματα. Μια ορχήστρα δεν μπορεί να λειτουργήσει αν παίζει ο καθένας μόνος του και δεν δίνει μπαλιές. Είναι όπως το ποδόσφαιρο. Αν παίζει ο καθένας μόνος του, σίγουρα πας για αποτυχία. Και στο ποδόσφαιρο και στη μουσική. Πάντως υπάρχει και η ομαδικότητα και στα δύο, αλλά σίγουρα. Υπάρχει όμως και η ατομική διάκριση, έτσι. Πρέπει να δίνεις πάσες. Πρέπει να παίξεις χαμηλά, να ακουστεί ο διπλανός την ώρα που σολάρει. Έτσι είναι και στη μουσική. Δηλαδή πρέπει να χαμηλώσεις, να ρίξεις το ρυθμό σου για να φανεί η ένταση. Έτσι είναι και στο ποδόσφαιρο. Είπες να ακουστεί ο διπλανός. Καλά, τώρα ακούγαμε σαν προπονητής, αλλά. Προπονητής της μουσικής. Κάπως έτσι τα αντιλαμβάνομαι εγώ, κάπως έτσι τα αισθάνομαι. Είπες να ακουστεί ο διπλανός. Τι γίνεται με αυτόν τον ήχο στα μεγάλα κέντρα? Καταρχάς, ας πούμε, και πρέπει να ουρλιάζει για να σε ακούσει ο διπλανός. Καταρχάς, ο ήχος ο δυνατός κάνει κακό στα αυτιά και σε αυτούς που παίζουν επάνω, που τον ανέχονται για 3, 3,5 και 4, πολλές φορές και 5 και 6 ώρες. Και είναι από ό,τι ξέρω και ένα εργασιακό πρόβλημα για τους τραγουδιστές και τους μουσικούς. Γιατί οι πιο πολλοί έχουν ακουστικά τραύματα στα αυτιά. Και καλά να ακούς κάποια καλή φωνή μεγάλη, αλλά είναι και μερικές φωνές που δεν μπορείς να τις ακούσεις τα χαμηλά. Λοιπόν, εντάξει. Πιστεύω ότι η μουσική που παίζω εγώ πρέπει να παίζεται σε χαμηλή ένταση. Καμιά φορά σε συναυλίες μεγάλες σου φέρουν δεν ξέρω πόσα κιλοβάτ να παίξει, επειδή είναι στα φεστιβάλ τα μεγάλα, έτσι. Δεν μπορεί να ακούγεται ένα κανονάκι, ένα ούτι, ένα λαούτο ηλεκτρικά από τόσο μεγάλα μηχανήματα. Δεν γίνεται. Πρέπει να είναι φυσικό αυτό το όργανο. Δηλαδή, άντε με λίγα κιλοβάτ παραπάνω. Δεν μπορεί να ακούγεται σαν ηλεκτρισμός. Δηλαδή, να έχει μπάσα, τα οποία δεν είναι φυσιολογικά. Δεν τα έχει το όργανο. Μάλιστα. Πάμε να ακούσουμε κάτι. Μαέστρο, πάμε. Παντελή, εδώ η εκδήλωση πού είναι? Στο Μακάριο την Ταβέρνα, στο Αυγελιώδη. Στο Πιναλέοντα. Στον Πιναλέοντα. Ήταν μια εκδήλωση που κάναμε για τον πλατινένιο δίσκο. Δεν κάναμε βραδιά απονομής. Απλά διάλεξα να έρθουν όλοι οι φίλοι από πτυχίο και όλοι οι φίλοι μου από εδώ να το γιορτάσουμε εκεί. Εκεί έγινε και απονομή στην Ταβέρνα. Δεν πήγε σε μέγαρα, σε μεγάλους χώρους? Υπάρχει και σε εμάς αυτό που λέει πλατινένιος δίσκος, αλλά το κάνουμε λίγο πιο. Βέβαια ήταν η εταιρεία μου και είχα φωνάξει και τα παιδιά πτυχίο, το Σάκη τον Πιπίδη και έπαιξε κλαρίνο. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω, είπες για πλατινένιο δίσκο. Αυτή η δίσκη σημαίνει ότι έχουν και μια μεγάλη ποιοτική καταξίωση? Η πλατινένια δίσκη. Δηλαδή το μεγάλο σουξέ, οι μεγάλες κυκλοφορίες, οι μεγάλες πωλήσεις αντιστοιχούν και στη μεγάλη ποιότητα? Πιστεύω ότι καταξιώνει την εταιρεία. Όχι. Εντάξει. Ένας πλατινένιος δίσκος σημαίνει ότι. Προσπαθώ να σου κάνω προβοκατόρικη ερώτηση. Όχι, ναι, ξέρω ότι. Δεν σημαίνει ότι είναι και καλός ένας πλατινένιος δίσκος. Να σας πω την αλήθεια, οι πλατινένιοι δίσκοι δεν είναι όλοι τώρα. Ή οι χρυσοί δίσκοι.
Πιστεύω ότι οι καλοί δίσκοι είναι αυτοί που πηγαίνουν στα χέρια των ακροατών και πηγαίνουν στις καρδιές των ακροατών. Δηλαδή υπάρχουν δίσκοι οι οποίοι έχουν πουλήσει και 2 και 3 χιλιάδες και είναι πολύ καλύτεροι από αυτούς που έχουν πουλήσει 200 και 300 χιλιάδες. Βέβαια υπάρχουν δίσκοι οι οποίοι έχουν σπάσει ρεκόρ, ο Μεγάλος Ερωτικός, το Ρεμπέτικο, η Σωτηρίας Μπέλου τα τραγούδια, πάρα πολλοί δίσκοι. Και υπάρχουν και έργα, ας πούμε. Οι οποίοι είναι έπιοι, ας πούμε έτσι. Και υπάρχουν και από την άλλη πλευρά. Ή τα ζεστά ποτά των κατσιμίων. Υπάρχουν και από την άλλη πλευρά δίσκοι δημιουργών που έχει μια ποιοτική δουλειά ο άλλος, αλλά περιφέρει το δίσκο, ας πούμε, για να βγάλει κάτι. Είπες προηγουμένως για την βαριά κουλτούρα. Επειδή και εσύ έχεις ζήσει το κλίμα της μεταπολίτευσης, εκεί είχαμε μια έκρηξη του έντεχνου τραγουδιού. Ναι. Αλλά μήπως και εκεί υπήρξε κάτι πολύ βαρύ που ήταν μεγαλόστομο και αριστεριστικό? Πιστεύω... Δηλαδή, μόνο αποφάσεις της Κεντρικής Επιτροπής, ας πούμε, του κάποιου κόμματος δεν είχαν μελοποιηθεί ένα διάστημα. Όχι, να σας πω ότι ήταν αναγκαίο τότε αυτό. Υπήρχε πάρα πολύ μεγάλο ρεύμα το 1974, αριστερό ρεύμα. Άσχετα αν αργότερα αυτό το ρεύμα έπεσε πάνω στο Πασόκ. Νομίζω ότι ύστερα από 7 χρόνια σιωπής είναι... Δηλαδή τραγουδήσαμε αναδρομικά, έτσι. Ναι, πιστεύω ήταν φυσιολογικό να υπάρχει μια υπερβολή. Τώρα βέβαια έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο, έτσι. Υπάρχει πολύ light, όπως λέμε. Υπάρχει μια υπεραπλούστευση, μια αφέλεια στο στίχο. Ναι, γιατί απλά δεν υπάρχουν αξίες να τραγουδήσεις ή να γράψεις. Πιστεύω ότι οι αξίες μπορεί να τις έχεις εσύ μέσα σου, αλλά δεν βρίσκουν ανταπόκριση. Καμιά φορά θεωρείσαι και μελό όταν γράφεις για αξίες τέτοιες. Έπεσαν και οι αξίες του χρηματιστηρίου, οπότε τι να τραγουδήσεις κάτι. Άλλο πρόβλημα εκεί. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα διάλειμμα και τα ξαναλέμε. Στην παγωμένη Ισλανδία εκτιλήσεται μια ιστορία που θυμίζει σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Μια τεράστια βάση γενετικών δεδομένων με πολύτιμες πληροφορίες που μπορεί να διαρρεύσει. Έρευνες ακόμα και με στοιχεία από το Μεσαίωνα. Πολύπλοκα γενετικά πειράματα που γεννούν τις μεγαλύτερες ελπίδες, αλλά και τους μεγαλύτερους φόβους. Η βάση. Το νέο ντοκιμαντέρ του Εξάντα, Κυριακή στις 11 το πρωί. Αυτό είναι για σένα. Και αυτό είναι για σένα. Μήπως πήραμε αύξηση? Όχι ακριβώς. Πήρα Nova Star πριν 5%. Επέλεξα να μεταφέρω το λογαριασμό μισθοδοσίας μου στη Nova Bank. Έχουν ένα καταπληκτικό πακέτο μισθοδοσίας και πάνω απ' όλα επιτόκιο 5%, το υψηλότερο της αγοράς. Είναι σαν να πήραμε αύξηση. Nova Bank, η τράπεζα που θέλατε. Το 2002 παντρεύομαι. Το 2003 χωρίζω. Το 2004 είναι οι αγώνες. Το 2005 κάτι θα βρω να κάνω. Το 2006. Το 2006 εξοφλώ το Ibiza άτοκα. Τώρα όλα τα Ibiza με εξόφληση το 2006. Άτοκα και 500 ευρώ έκπτωση. Πρέπει να δω τι θα κάνω με τα 500 ευρώ. Με ξύπνησε με ένα φιλί. Μου έφερε λουλούδια. Μου ετοίμασε τον αγαπημένο μου καφέ φίλτρου Jacobs. Καφές φίλτρου Jacobs με αξεπέραστο άρωμα. Νέοι πανίσχυροι κινητήρες. Νέο εσωτερικό με νέο εξοπλισμό. Νέα σχεδίαση και φυσικά νέες δυνατότητες. Νέα γενιά Toyota Hilux. Ακόμα και στον ελεύθερο χρόνο σας δουλεύει σκληρά. Go Sportage. Τώρα και με ευρώ. Και κερδίστε 2.290 ευρώ. Μόνο προλάβετε στις εκθέσεις Kia. Ο άρχοντας των εκπτώσεων συνεχίζει να κόβει τις τιμές και να κλέβει τις καρδιές σας. Γιατί τώρα κάνει δώρο σε όλους εσάς ένα υπέροχο δαχτυλίδι για να γιορτάσετε την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Ο άρχοντας των εκπτώσεων ξέρει και από τιμές και από δώρα. Σικάρις.
πυρετός, πονόλεμος, αδυναμία. Για την άμεση καταπολέμηση των πρώτων συμπτωμάτων του κρυολογήματος, ασπιρίνη σε αναβράζοντα δισκία, φιλικά για το στομάχι. Ασπιρίνη αποτελεσματική και φιλική από την Bayer. Το Υπουργείο Υγείας και ο ΕΟΦ προειδοποιούν. Δεν υπάρχει φάρμακο χωρίς παρενέργειες. Συμβουλευτείτε τον γιατρό ή το φαρμακοποιό σας. Θα το σηκώσεις! Ας τα κομμάτια πια. Όλα εγώ τα κάνω. Ναι. Έχει πλάκα να ψάχνεις το Τζόκερ. Γιατί αν σου κάτσει, αυτή η κλήρωση μοιράζει τουλάχιστον 1.700.000 ευρώ στους νικητές της πρώτης κατηγορίας. Jackpot στο Τζόκερ. Και αν σου κάτσει... Χοπ, χοπ, χοπ. Τι συμβαίνει? Ετοιμάζομαι. Τα παιδιά έχουν τόσες δραστηριότητες. Βρίσκονται συνέχεια σε κίνηση και έχουν ανάγκη ένα θρεπτικό κολατσιό. Όπως εσύ, αδελφούλη, έχεις γάλα σαν και εμένα. Φυσικά. Και αυτό φαίνεται. Α, σταματήστε εσείς οι δύο. Νάτος έρχεται. Τι έχει για κολατσιό? Kinder γαλακτοφέτες. Αν δεν ήμουν εγώ. Εγώ σε έβαλα στο ψυγείο. Α, ναι. Kinder γαλακτοφέτες. Το μίνι σάντουιτς Kinder. Δροσερό και θρεπτικό για μια σωστή ανάπτυξη. Νέα από τη Theramed. Theramed Perfect. Η τέλεια στοματική υγιεινή. Τέλεια χρήση. Τέλεια δοσολογία. Τέλεια υγιεινή. Με Micro Protect φόρμουλα για ολοκληρωμένη προστασία. Ολοκληρωμένη προστασία για ένα τέλειο χαμόγελο. Νέα Theramed Perfect. Η τέλεια στοματική υγιεινή. Κερδίζω σήμερα κοιτάζοντας στο μέλλον. Όταν η εμπειρία των χρόνων σε κάνει καλύτερο. Ανακαλύπτεις το αληθινό δώρο. Και αυτό που μετράει είναι να έχεις τη δυνατότητα να επιλέγεις. Χρυσή κάλυψη Hyundai για όλα τα μοντέλα. Το 2002 στη Hyundai δεν θα δίνετε περισσότερα. Θα αποκτάτε περισσότερα. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα και πάλι. Είναι το πρόσωπο της Κυριακής, ο Παντελής Θαλασσινός. Παντελή, έχεις γράψει ένα τραγούδι για τον πατέρα σου. Ναι. Ένα τραγούδι σε στίχους του Ηλία Κατσούλη που μιλάει για τον πατέρα. Και ειδικά για αυτούς που δεν έχουν τον πατέρα τους. Έτσι, περίπου το νόημα του στίχου, το story, ας πούμε. Είναι παιδικές εικόνες και μνήμες γενικώς του πατέρα. Και... το όπως μπορεί να θυμάται ο καθένας τον πατέρα του. Το τραγουδάς πάντα, το τραγουδάς προσωπικά, σε οικογενειακές στιγμές. Να σας πω κάτι, είναι κάτι το οποίο δεν μ' αρέσει να το λέω, είναι αυτά τα 2,5 λεπτά. Γι' αυτό είναι η εκπομπή, για να λέμε αυτά που δεν λέμε τις καθημερινές. Είναι αυτά τα 2,5 λεπτά που έχω αφιερώσει κάθε μέρα να θυμάμαι τον πατέρα μου την ώρα που λέω αυτό το τραγούδι. Κάθε μέρα τον πατέρα, έτσι. Λοιπόν, ποιος τραγουδιστής σου αρέσει? Μ' αρέσουν πάρα πολύ τραγουδιστές. Τώρα θέλετε ένα όνομα, να σας πω, το Γρηγόρη Μπιθικότσι. Πώς σε εμπνέει αυτή η φωνή? Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της φωνής? Δεν ξέρω, εγώ όταν άκουσα τον Γρηγόρη Μπιθικότσι, παρόλο που άλλοι θεωρούσαν άλλους μεγάλους τραγουδιστές αυτά, η αλήθεια είναι ότι εγώ μεγάλωσα με τον Νταλάρα, με τον Γιώργο Νταλάρα, ο οποίος επίσης μου αρέσει πάρα πολύ και είναι ένας πολύ μεγάλος τραγουδιστής. Αλλά θυμάμαι όταν ο πατέρας μου έβαλε ένα δίσκο του Μπιθικότσι, γιατί τον Μπιθικότσι τον ήξερα μόνο από κάποια γνωστά τραγούδια. Και όταν... Ποιο τραγούδι έβαλε ο πατέρας? Της δισκευασίας Ήλια Νοητέ, ας πούμε. Και μου λέει, άκου αυτό το τραγούδι, άκου τον Μπιθικότσι, και κάθισα και άκουσα τον Μπιθικότσι και λέω, πω, κοίταξε, τι μεγάλος τραγουδιστής είναι. Επίσης έχω δει στο Ηρώδειο, σε έχω ακούσει να τραγουδάς το 1000 μίλια κύματα του μεγάλου Γιάννη Μαρκόπουλου. Ναι, αυτά που έβλεπα συνέχεια από μέσα μέχρι και το ρεφρέν. Από το τράκ μου έβλεπα ακόμη και το ρεφρέν από μέσα. Όλοι με κοροϊδεύουν στο σπίτι μου γιατί έλεγα χρώματα και αρώματα το ρεφρέν και ακόμα και το έβλεπα από μέσα, ακόμη και αυτό. Μάλιστα. Πες μου ένα τραγουδιστή που θα ήθελες να τραγουδήσει τραγούδια σου. Να σας πω κάτι. Όλοι οι τραγουδιστές που θα μπορούσαν να τραγουδήσουν καλά το τραγούδι μου και να με συγκινήσουν, αυτούς θα ήθελα.
ονειρεύομαι με πολλούς τραγουδιστές, ας πούμε, τραγούδια μου. Όπως όταν άκουσα τον Ταλάρο να τραγουδάει τα Σμυρνέικα, μου άρεσε πάρα πολύ. Τη Χαρούλα, τη Χάρης Αλεξίου τη θεωρώ και την καλύτερη τραγουδίστρια, ας πούμε, που έχω ακούσει εγώ στις μέρες μας, όπως και τη Βίκη Μοσχολιού. Όπως... Υπάρχουν μεγάλες... Δεν μπορείς να ξεχωρίσεις τη μουσική, δεν μπορείς να πεις ποιος είναι καλύτερος, ποιος είναι... Είναι γούστα. Υπάρχει ένας ανταγωνισμός προς τα πάνω, έτσι. Ναι. Είναι γούστα, είναι γούστα. Δεν μπορείς να πεις αυτός είναι ο καλύτερος. Σαν να βάζεις πίνακες ζωγραφικής και να λες αυτός είναι πιο καλός ζωγράφος ή ο άλλος. Δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι. Αναθέμασε, δε με λυπάσαι, που κι εγώ με κελιώνω, που με κάνες και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω. Αναθέμασε, δε με λυπάσαι, που κι εγώ με κελιώνω, που με κάνες και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω. Που με κάνες και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω. Δυο μαύρα πότσαλα μεγάλα να κρατούν τα φύλλα στο γαλάζιο παραθύρι, όλα να πίνουν και ποτέ να μη ζητούν, με τους αθάνατους να ζεις εκεί που ζουν, και τα θαλασσινά λουλούδια στο ποτήρι. Θέλω να με εισιτήριο στην τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Ήθελα να με εισιτήριο στην τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Θέλω να ρωτήσω για το κοινό. Έχεις κάποιο ειδικό κοινό? Είναι, ας πούμε, το κοινό της μπαλάντας, της νέας μουσικής σκηνής, όπως λέμε? Έτσι πίστευα, αλλά το κοινό μου τελικά δεν είναι μόνο ειδικό κοινό. Είναι και άνθρωποι απλοί, ανυποψίαστοι, που ακούν κάποια τραγούδια εδώ μου και τους αρέσουν. Και μεγάλες ηλικίες? Και μεγάλες ηλικίες. Δηλαδή έχει έρθει άνθρωπος 80 χρονών, λέω ζωή να έχεις να το πούμε, μου λέω. Τόσο νέος, ήθελα να σε ακούσει, έτσι. Και μου λέει συγχαρητήρια, ακούω τα τραγούδια σου. Δεν υπάρχει ένα κοινό, υπάρχουν πολλά κοινά, έτσι. Ναι, όχι. Νομίζω ότι η καρδιά του ανθρώπου δεν γερνάει. Είναι τώρα, όσο λειτουργεί. Αυτό είναι. Προσωπική μου άποψη, υπάρχουν και πολλά κενά σε ορισμένα κοινά. Ναι. Έτσι. Δηλαδή υπάρχει μια επιβράδευση μιας ευτέλειας. Από διακριτικότητα, ίσως εσύ δεν θες να το πεις. Εντάξει, σε έχει πιάσει το δημοσιογραφικό σου. Αυτό κυρίως με έχει πιάσει. Αλλά είναι πολύ. Είναι θέμα πολιτιστικής αξίας. Ναι, το τι ακούει ο Έλληνας έχει μεγάλη σημασία. Γιατί η μουσική είναι αγωγή, είναι σαν ένα σχολείο. Πιστεύω και το τι διαβάζει έχει μεγάλη αξία και το τι ακούει και το τι... Κοίταξε, υπάρχει η προχειρότητα, το εύκολο και το τζάμπα πολλές φορές. Τώρα, το εύκολο και το πονηρό. Και το πονηρό. Το πονηρό με την έννοια της εμπορικότητας. Ναι, όπως η μουσική, ο άλλος δεν κάθεται μουσικολογικά τώρα να ακούσει μουσική. Και εξάλλου γιατί δασκαλίστηκα να μπορούμε να του πούμε τι θα πρέπει να ακούει ο καθένας. Ο καθένας και ο κάθε άνθρωπος είναι άξιος, είναι άξιος αυτού που ακούει. Εμάς να μην ενοχλεί με αυτά που ακούει. Και της παιδείας που έχει. Αυτό του αρέσει, αυτό παίρνει, αυτό ακούει. Όπως και σήμερα βλέπουμε ότι δεν διαβάζουν εφημερίδες, βιβλία πια, διαβάζονται μόνο περιοδικά. Δηλαδή το 90% του κόσμου διαβάζει περιοδικά. Και μάλιστα περιοδικά κουτσομπολίστικα, περιοδικά τα οποία δεν έχουν να προσφέρουν για τίποτα. Μάλιστα, δεν έχεις γράψει πολλά ζεϊμπέκικα, έτσι? Έχω γράψει 1-2 και έχω γράψει και στο Γεράσιμο άλλα 2-4 ζεϊμπέκικα. Στον Ανδρέατο, έτσι? Ναι. Αυτός ο ρυθμός πώς σου πάει? Μου αρέσει. Συνήθως εγώ ποτέ δεν ήμουν ζεμπεκλής και στους χορούς μου. Εγώ ήμουν πιο πολύ τσιφτετελάς και του σιρτού. Δεν ήμουν κούρκουλος εγώ, δηλαδή. Μ' αρέσουν όμως τα ζεϊμπέκικα. Καμιά φορά έχω γράψει ένα ζεϊμπέκικο, ας πούμε, στον πρώτο μου δίσκο της Μάρσης της Οπανομίχαλη, της Φιώτσας.
Μ' αρέσει, θέλω να γράψω εμπειρική, αλλά καμιά φορά δεν σου πάει. Δεν σου πάει η μουσική. Ό,τι από ό,τι είπαν και οι φίλοι σου, η μεγάλη σου αγάπη εκτός από το τραγούδι είναι βέβαια το ποδόσφαιρο, έτσι. Ναι, και το ποδόσφαιρο. Όπου σε έχει εμπνεύσει, ας πούμε, κάποιος ποδοσφαιριστής. Πολλοί ποδοσφαιριστές με εμπνέουν. Ας πούμε, ο Βασίλης Χατζηπαναγής, ο Μαραντόνα. Δηλαδή, οι μεγάλοι παίχτες, άσχετα σε ποια ομάδα παίζουν, με εμπνέουν, με συγκινούν. Δηλαδή, αγαπώ τους καλούς παίχτες, άσχετα πού παίζουν, έτσι. Δεν μισώ τον καλό παίχτη της αντίπαλης ομάδας. Αυτό το στοιχείο της αγριότητας που υπάρχει στους φιλάθλους, πού θα οδηγήσει? Κοιτάξτε, κάπου πρέπει να ξεσπάσει ο κόσμος. Μην νομίζετε ότι, ναι, αλλά ότι είναι τυχαίο όλο το γήπεδο. Ναι, αλλά δεν είναι τυχαίο το ότι ο κόσμος... πάνω του. Δεν είναι τυχαίο ότι ο κόσμος... Χτυπιέται μόνος το φίλαθλος. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι κατασκευάζονται πολλά πράγματα. Όπως και τα αποτελέσματα των παιχνιδιών σήμερα, όπως δεν είναι αδιάβλητο τίποτα. Τίποτα, δεν σας λέω τίποτα. Ναι, αλλά υπάρχει μια ανοχή σε αυτές τις βίαιες εκδηλώσεις των φιλάθλων, έτσι δεν είναι? Υπάρχει μια ανοχή... Που ξεκινάει από τον τύπο, ξέρω εγώ, από τηλεόραση, από τους παράγοντες, κυρίως από τους παράγοντες. Συνήθως, πολλές φορές φανατίζουν και τα μέσα τους φιλάθλους. Και τα μέσα. Γιατί βλέπουμε ότι και τα μέσα είναι καθοδηγούμενα, είναι το ένα είναι της μιας ομάδας. Πες το, μίλα ελεύθερα, εδώ τα λέμε όλα την Κυριακή. Ναι, η άλλη εφημερίδα είναι της άλλης ομάδας, η άλλη εφημερίδα άλλης. Και βλέπουμε ένα φανατισμό. Το οποίο, ξέρετε τι, εγώ πιστεύω ότι δεν είναι τυχαίο αυτά που γίνονται στο γήπεδο. Ο κόσμος δεν έχει πια που να ξεσπάσει. Δεν υπάρχει ο τσακωμός στη γειτονιά. Όλοι μένουν σε διαμερίσματα πια. Είναι... Κάπου θα πάει στο γήπεδο. Δεν υπάρχει συσπήρωση του να φωνάξει, δεν υπάρχουν διαδηλώσεις. Κοντεύουν, δηλαδή περνάει νόμος στη Βουλή να καταργήσουν τις διαδηλώσεις. Δηλαδή πράγματα για την Ελλάδα ανήκουστα. Λοιπόν, τώρα ήρθε η στιγμή να σου δώσω η καθιερωμένη σακούλα, βέβαια, έτσι. Έχουμε καθιερώσει. Και είναι ένα δώρο που σου στέλνει ο Στρατής Καλαφατούδης, ο φίλος σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι η αγάπη σου. Άντε, θα το φορέσω, μακάρι να είναι γούρικο βέβαια αυτό, έτσι. Εύχομαι να είναι γούρικο και στην προσωπική σου δουλειά. Εδώ και 5 χρόνια δεν μας πάει καλά. Εύχομαι να είναι γούρικο. Εύχομαι να πάει καλά η ομάδα. Ευχαριστώ, Στρατή, ευχαριστώ πολύ. Όπως πάνε καλά και τα τραγούδια σου, Άγιος Έρωτας, που εξακολουθεί να έχει ανωδική πορεία, έτσι δεν είναι? Ναι. Παντελή, σε ευχαριστώ πολύ για αυτή την ωραία κουβέντα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εύχομαι πάντα μεγάλες επιτυχίες. Και εγώ ευχαριστώ σε εσάς. Κυρίες και κύριοι, ήταν το πρόσωπο της Κυριακής, ήταν ο Παντελής Θαλασσινός. Θα τα πούμε την άλλη Κυριακή στις 10 το πρωί. Καλημέρα σε όλους. Σακαράκα παλιά, χιονιά βροχές κουριασμένη, δίχως ρόδες φτερά, μηχανή χαλασμένη. Βγήκε νύχτα κρυφά, στη στροφή μεθυσμένη, μια καρότσα παλιά, στο σαράκι πνιγμένη, καθισμένη μπροστά στο σπασμένο τιμόνι. Οδηγός και βοηθός κουβεντιάζουνε μόνοι. Λένε για δρόμους παλιούς, για ταξίδια, για μπλόκα, το μεγάλο καρφί, τη μεγάλη την μπρόκα, για φορτία κρυφά, για ρουφιάνους, για ψεύτες, καθισμένοι μπροστά σε σπασμένους καθρέφτες, με το κλάξον βραχνό να αντέχει ακόμα, πιάνουν, φτιάχνουν σκοπό το τσιγάρο στο στόμα.
μπάκα παλιά, χιόνια βροχές κουριασμένη. Δίχως ρόδες φτερά, μηχανή χαλασμένη. Βγήκε νύχτα κρυφά στη στροφή μεθυσμένη.